Εσείς οι δημοσιογράφοι ξέρετε το σύστημα, η δημόσια ζωή από το 60 είναι διαπροβέ. Μέσα στη σύστημα δεν μπορώ εγώ να εικάσω τι θα γίνει ύστερα. Αλλά εγώ είμαι βέβαιος ότι η Επιτροπή θα απαντήσει τα ερωτήματα όλα. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω. Το σύστημα είναι το σύστημα που το ξέρετε. Από την άλλη ο κύριος Μάριος, 47 ετών, στην φυλακή για κοινωνικές ασφαλίσεις εδώ και 2 εβδομάδες και τα 2 του παιδιά προσπαθούν να μαζέψουν χρήματα. Στερούμαστε τον πατέρα μας, πήγαινε για καμιά δουλειά να έρθει για 30-40 ευρώ για να φέρει κάτι σπίτι, οικονομικά μας χάλια. Στον 35χρονο πατέρα, ο οποίος ζει με δανεικά και εδώ και 2 ημέρες διαμένει με την οικογένειά του στο αυτοκίνητο. Να πούμε ότι που ξεπεράμε κάμπινγκ μες στο αυτοκίνητο, πας στη θάλασσα, σε μια παραλία, να το φέρουμε με τρόπο ομαλό. Τρέψαμε, κύριε Τρίφωνος, επειδή έχουμε ξεπεράσει τον προκαθορισμένο χρόνο της εκπομπής, θέλουμε μία απάντηση για αυτά τα 7,5 δις, αν θα επιστραφούν τελικά στο Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων ή όχι. Ξεκάθαρες και σύντομες απαντήσεις και στα 3 ερωτήματα τα οποία έχει υποβάλει ο κύριος Μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, κύριε Τρίφωνος. Κύριε Τρίφωνος, δεν ξέρω αν έχετε απαντήσει και εγώ δεν το έχω καταλάβει. Δεν ξέρω αν έχετε απαντήσει και εγώ δεν το έχω καταλάβει. Δεν έχω καταλάβει ακόμη αν θα επιστραφούν αυτά τα χρήματα ή όχι τελικά. Απαντώ με βάση την αναλογιστική μελέτη. Ένα ναι και ένα όχι είναι αυτό, αν θα επιστραφούν ή όχι. Νομίζω ότι είναι πολύ ξεκάθαρο. Θα επιστραφούν ή δεν θα επιστραφούν. Κυρία, να σας πω κάτι. Το ίδιο σύστημα με εμάς το έχουν